Από την πρώτη κιόλας στιγμή που είδαμε τους Ryzen 7000 να φτάνουν στα καταστήματα, είδαμε πολλά καινούργια πράγματα. Είδαμε τις νέες μητρικές της AMD, την αλλαγή του socket από Pin Grid Array σε Land Grid Array, το LGA δηλαδή, και φυσικά το γεγονός ότι αυτό ονομάστηκε AM5. Η αλλαγή του socket σε LGA και με περισσότερα pins έφερε στο προσκήνιο μερικά ακόμα θετικά, τα οποία είδαμε στους Ryzen 7000, όπως υποστήριξη για μεγαλύτερο αμπεράζ, ιδίως στα high-end μοντέλα. Επίσης βοήθησε στο να έρθουν οι νέες μνήμες τύπου DDR5 καθώς και ο διάβλος PCI Express Gen 5, μιας και οι ηλεκτρικές απαιτήσεις σε σχέση με την προηγούμενη γενιά ήταν πιο αυξημένες. Μαζί με τους νέους επεξεργαστές έρχονται και οι νέες μητρικές 600 series με πρώτες τις X670 και X670E εκ του Extreme, με πλούσια specs για κάθε enthusiast και με μοναδικό αρνητικό ίσως την πολύ υψηλή τιμολόγηση που κάνει τα πράγματα δύσκολα για τους PC builders. Το γεγονός ότι χρειάζεται και DDR5 μνήμες στο πακέτο σημαίνει ότι εάν έχετε ένα σύστημα με γρήγορες DDR4 αυτή τη στιγμή δεν θα λειτουργήσουν σε αυτό το setup. Σε αυτό το review θα δούμε για πρώτη φορά τη νέα πλατφόρμα των επεξεργαστών Ryzen 7000 και θα δοκιμάσουμε τον ισχυρό Ryzen 7 7700X παρέα με την Gigabyte X670E Aorus Extreme για να μάθουμε καλύτερα την πλατφόρμα των Zen 4. Στο επίκεντρο της νέας γενιάς είναι η Zen 4 αρχιτεκτονική, για την οποία είχαμε αναφέρει αρκετά στο site μας και προτείνω να του ρίξετε μία ματιά για τις λεπτομέρειες. Με λίγα λόγια, η AMD υποσχέθηκε περίπου 10% αύξηση σε single thread σενάρια από την προηγούμενη γενιά, ένα αρκετά εντυπωσιακό ποσοστό. Μεγάλο μέρος του βέβαια απορρέει από την αυξημένη συχνότητα και τη βελτιωμένη λιθογραφία στα 5 νανόμετρα από την TSMC. Ο Ryzen 7 7700X που έχουμε εδώ φέρει 8 πυρήνες και 16 threads, χρονισμούς από 4,5 GHz έως και τα 5,4 GHz στον έναν πυρήνα και TDP 105W. Με προτινόμενη τιμή τα $399. Στην Ελλάδα η τιμή αυτή διαμορφώνεται πλέον στα 330 ευρώ μετά από την πτώση των τιμών που έφερε η εταιρεία μετά την Black Friday του 2022. Στο ίδιο μήκος κύματος κινούνται και τα υπόλοιπα μοντέλα της νέας σειράς. Έτσι έχουμε τον Ryzen 5, τον μικρότερο 7600X που ξεκινά το lineup με 6 πυρήνες και 12 threads, χρονισμούς από τα 4,7 έως και τα 5,3 GHz στον έναν πυρήνα και την TDP πάλι 105W με προτινόμενη τιμή τα 250 ευρώ αυτή τη στιγμή στην αγορά. Μετά έχουμε τον 12πύρινο Ryzen 9 7900X, ο οποίος έχει χρονισμούς από 4,7 έως και τα 5,6 GHz σε ένα πυρήνα και TDP 170W με προτινόμενη τιμή τα 450 περίπου ευρώ. Στην κορυφή του lineup, ο Ryzen 9 7950X έρχεται με 16 πυρήνες και 32 threads, χρονισμούς από τα 4,5 έως και τα 5,7 GHz σε έναν πυρήνα και TDP πάλι 170W και η τιμή του ακουμπάει περίπου τα 600 ευρώ. Αξίζει να υπενθυμίσουμε ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια μεταβατική περίοδο μεταξύ αυτών των μοντέλων και όσων εφοδιάζονται με την 3D V-Cast της AMD. Γνωρίζοντας ότι θα δημιουργηθεί confusion στην αγορά, η AMD έριξε τις τιμές των απλών επεξεργαστών και τώρα κυκλοφορεί τους X3D με την ίδια τιμολόγηση όπως παλιά. Η αλήθεια είναι ότι το timing της AMD είναι λίγο ύπουλο, αφού μόλις 6 μήνες μετά την κυκλοφορία των Ryzen 7000 λανσάρει σημαντικά ταχύτερα μοντέλα με αντίστοιχες τιμές, γυρίζοντας την πλάτη κατά κάποιον τρόπο στους early adopters. Να πω επίσης ότι οι επεξεργαστές με 3D V-Cache έρχονται με διπλάσια μνήμη cache, αλλά με μειωμένο TDP, που σημαίνει ότι οι base χρονισμοί θα είναι και αυτοί πιο μαζεμένοι, με τον 7950 X3D να τρέχει στα 4,2 GHz σε όλους τους πυρήνες, ενώ το single thread boost παραμένει το ίδιο στα 5,7 GHz. Η επιλογή αυτή γίνεται λόγω της ευαισθησίας που έχει η stacked σχεδίαση όσον αφορά το ρεύμα, κάτι που δυσκολεύει το overclocking αυτών των chip. Η διπλάσια cache των X3D έχει πολλά θετικά, κυρίως στα παιχνίδια όμως, και γι' αυτόν τον λόγο η Intel τα τελευταία χρόνια βλέπουμε να πιέζει όλο και περισσότερα megabytes στο εσωτερικό των chip της. Πίσω στην πλατφόρμα όμως. Περνώντας στη νέα σειρά chipsets, η AMD φαίνεται πως παίζει όλα της τα χαρτιά και δεν κρατάει κανένα κρυφό άσο στο μανίκι της. Αυτό σημαίνει ότι βλέπουμε τόσο μνήμες DDR5 στο προσκήνιο, όσο και η ύπαρξη PCI Express Gen 5 στις κορυφαίες μητρικές με το X670 chipset, το οποίο χωρίζεται στα δύο σε X670 και X670 Extreme, με το δεύτερο να προορίζεται για πιο σκληροπυρηνικούς που θέλουν extreme overclocking αλλά και PCI Express Gen 5 σε κάθε πιθανή υποδοχή της μητρικής. Σχεδόν.
Αντίστοιχα διπλό είναι και το V650, το οποίο έρχεται με λιγότερες θύρες USB, PCI Express, ενώ είναι πιο προσιτό σε σχέση με το X670. Το ακόμα μικρότερο Α620 δεν θα διαθέτει PCI Express Gen 5 και θα είναι ακόμα φτηνότερο. Ωστόσο, οι πληροφορίες αναφέρουν ότι θα είναι σημαντικά περιορισμένο από πλευράς χαρακτηριστικών. Δεν είναι κρυφό ότι οι τιμές των μητρικών είναι αυξημένες σε σχεδόν όλες τις κατηγορίες, κάτι που αφορά και τις δύο πλατφόρμες των Intel και AMD. Η νεότερη σειρά των 600 series με το AM5 ξεκίνησε να πωλείται με τιμές σταθερά πάνω από τα 300€, όμως τώρα βλέπουμε να γίνεται μεγαλύτερη προσπάθεια για πιο προσιτά μοντέλα με τιμές κάτω και από τα 200€. Πέρα από το V650 chipset που περιορίζει κάπως την τιμή, το X670 είναι αυτό που προτιμούν συνήθως οι enthusiasts, μιας και προσφέρει αυθονία επιλογών για ένα high-end PC, όπως πιο πολλές USB, υποδοχές επέκτασης και η λίστα συνεχίζεται. Η Gigabyte X670E Aorus Extreme φέρει το μεγάλο λοιπόν chipset. Η συγκεκριμένη είναι και η μητρική που μετρήσαμε τον Ryzen 7 7700X της AMD και αποτελεί τη συνέχεια των ποιοτικών high-end μητρικών της Gigabyte που παίρνουν σαν βάση τη φιλοσοφία Ultra Durable με ισχυρό κύκλο αιματορφοδοσίας, μπόλικο armor και φυσικά υπερυψηλή τιμολόγηση. Με μια πρώτη ματιά η μητρική έρχεται με EATX form factor και αυτό σημαίνει ότι έχει πλάτος σχεδόν 27 εκατοστά, οπότε καταλαβαίνουμε ότι κάποια cases θα είναι πιο δύσκολα στην εγκατάσταση και θα χρειαστεί πιο πολλή δουλειά για να τη χωρέσουμε. Παρά το γεγονός αυτό, η μητρική διαθέτει γεμάτη εμφάνιση με πολλές ψύκτρες και μεγάλο βάρος. Η εμφάνιση είναι υποκειμενική, βέβαια οι αυστηρές γωνίες και οι ψύκτρες της την κάνουν να φαίνεται πομπόδης. Όσον αφορά αυτή την πλατφόρμα, η DDR5 είναι μονόδρομος. Οι Aorus των 5200 MHz ή Megatransfers εάν προτιμάτε έρχονται με CL40 και χρειάζονται μόλις 1,1V για να λειτουργήσουν. Αποτελούν μια σχετικά χαμηλή συχνότητα για τη νέα γενιά και οι Ryzen σίγουρα μπορούν να λειτουργήσουν και με πιο γρήγορες. Υπάρχουν βέβαια περιπτώσεις ακόμα και σήμερα, μερικούς μήνες μετά την κυκλοφορία των CPU, που συναντάμε αστάθεια και μπλε οθόνες σε συχνότητες άνω των 6000 MHz, ενώ από τον Μάρτιο του 2023 ξεκινούν να χρησιμοποιούν μνήμες με μεγαλύτερη πυκνότητα. Πηγαίνοντας στο κύκλο αιματορφοδοσίας της μητρικής, συναντάμε 18/2/2 digital φάσεις αποτελούμενες από Smart Power Stages με μέγιστο current τα 105A για άφθονο overclocking. Το overclocking είναι κάτι που αναφέρει και η Gigabyte στο BIOS της αλλά και στο marketing περιεχόμενο στο επίσημο site της. Οι λεπτομέρειες που ξεχωρίζουμε στη μητρική είναι το PCI Express Easy Latch Plus, όπου με το πάτημα ενός μουχλού η GPU βγαίνει πιο εύκολα από το slot της, ένας πραγματικός εφιάλτης για μερικά setups, ειδικά όταν έχεις air cooler εγκατεστημένο. Ακόμα ένα ενδιαφέρον στοιχείο είναι τα δύο αφαιρούμενα μεταλλικά κομμάτια και κάτω τους έχουμε 4 συνολικά thermal pads για την ψήξη των 4 M.2. Υπάρχουν επίσης 10 fan headers συνολικά στη μητρική, ενώ τα δύο που βρίσκονται κοντά στο chipset είναι περιστραμμένα κατά 90 μοίρες για να κάνουμε το cable management ακόμα καλύτερο. Το I/O back panel διαθέτει πλήθος συνδέσεων, γι' αυτό παίρνουμε και X670 και αυτό δεν θα το βρούμε εύκολα σε κάποια V650 μητρική. Συνολικά υπάρχουν 12 USB, από τις οποίες οι 4 είναι USB 2, οι 6 είναι USB 3.2 Gen 2 Type A, και μένουμε με ένα συνδυασμό Type-C, η μία Gen 2 και η μία Gen 2x2 που τρέχει από το chipset. Επιπλέον έχουμε και μία DisplayPort αλλά και μία HDMI για τη σύνδεση με την ενσωματωμένη GPU των Ryzen 7000, κάτι που αξίζει να αναφέρουμε ότι έχουν όλοι οι επεξεργαστές της σειράς. Στα της δικτύωσης έχουμε έναν 10GB controller της Marvell, ενώ ασύρματα συνδεόμαστε με ένα Wi-Fi chip για συνδεσιμότητα έως και τα 6 GHz και ταχύτητες έως και τα 2,4 GB ανά second. Πέρα από τις κλασικές υποδοχές για τον 7,1 καναλιών ήχο, στο πίσω μέρος συναντάμε και το Q-Flash Plus button καθώς και ένα βολικό κλερσίμος για να επαναφέρουμε τη μητρική στις εργοστασιακές ρυθμίσεις. Πέρα από αυτά βέβαια στο κουτί βρίσκουμε τους drivers σε ένα βολικό USB stick αλλά και το εξαιρετικό Essential USB DAC, το οποίο είναι ένα μικρό ανταπτοράκι από USB Type-C σε 3,5mm audio jack, προσφέροντας πολύ ποιοτικό ήχο και ενίσχυση από τις ενσωματωμένες θύρες, για παράδειγμα σε ένα smartphone και σε ένα laptop. Και πάμε τώρα στις μετρήσεις μας, οι οποίες είναι αρκετές. Στο Cinebench R20 λοιπόν, ο 7700X βρίσκεται στην κορυφή των αποτελεσμάτων και με διαφορά από τον τελευταίο καλύτερο επεξεργαστή που έχουμε στη βάση δεδομένων μας. Οι boost χρονισμοί είναι σημαντικά μεγαλύτεροι και μαζί με τις βελτιώσεις της Zen 4 σχεδίασης, οι 7000 ανοίγουν τη διαφορά από την προηγούμενη γενιά.
Ο 3900X, ο 12πύρινος επεξεργαστής της AMD βγαλμένος από το μακρινό καλοκαίρι του 2019, χάνει από τον 8πύρινο 7700X των δοκιμών μας. Η Zen 4 είναι σίγουρα εντυπωσιακή, όπως εντυπωσιακές είναι και οι συχνότητες που καταφέρνει σε πολλές από τις δοκιμές μας, περίπου στα 4,8 GHz με 5 GHz σε όλους τους πυρήνες. Αντίστοιχη εικόνα συναντάμε και με το Cinebench R23, ένα πιο φρέσκο benchmark, εκεί όπου 7700X φαίνεται να ανοίγει κι άλλο την ψαλίδα από τον 5700X μας, τον αντίστοιχο δηλαδή του προηγούμενου lineup, όπως και των άλλων επεξεργαστών στην βάση δεδομένων μας. Άλλες σημαντικές εφαρμογές όπως το WinRAR μας δείχνουν τις δυνατότητες των DDR5 που μόνο καλύτερες μπορούν να γίνουν από εδώ και στο εξής. Και ερχόμαστε στο βασικότερο σημείο του review μας. Μετρήσαμε τόσο τον 7700X όσο και τον 5700X με την Radeon RX 6600 XT σε Full HD αλλά και 4K. Η νεότερη πλατφόρμα της AMD είναι φτιαγμένη τόσο για επαγγελματικές εφαρμογές όσο και για παιχνίδια και οι βελτιώσεις της AMD εδώ είναι μπόλικες για τους gamers. Γι' αυτό τον λόγο έχω ετοιμάσει μπόλικα διαγράμματα και έχω κάνει αρκετές μετρήσεις για να συγκρίνουμε τον 7700X με τον οκταπύρινο της προηγούμενης γενιάς, τον 5700X. Στο πλαίσιο των δοκιμών τώρα, το Rainbow Six Siege που φέτος έφτασε στην 8η σεζόν του και με πλούσιο φρέσκο περιεχόμενο, παράγει αρκετά καθαρά FPS στον 7700X και στην 6600 XT που δοκιμάσαμε με τον ίδιο display driver. Κάποιες πτώσεις στα FPS που παρατηρούνται με τον 5700X δεν διακρίνονται καθόλου στον 7700X. Όπως είναι λογικό, gamers που θέλουν να παίξουν σε μεγάλες αναλύσεις όπως 4K δεν θα δουν ιδιαίτερη διαφορά με την αλλαγή και τα νούμερα είναι πολύ κοντά μεταξύ των δύο μοντέλων με πολύ μικρές εξαιρέσεις. Σε σκηνές με πολλά FPS, εκεί όπως συνήθως τα games οριοθετούνται από την κάρτα γραφικών, ένας ταχύτερος επεξεργαστής όπως ο 7700X στην προκειμένη περίπτωση δείχνει ελαφρώς υψηλότερα FPS. Και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, ανεβάζει και τον μέσο όρο των FPS που συγκεντρώνουμε στο τέλος του run. Το εάν θα δεις τη διαφορά από τα 140 στα 150 FPS βέβαια είναι μια άλλη υπόθεση. Το σίγουρο είναι ότι η νεότερη πλατφόρμα συμπεριφέρεται πιο σταθερά, οπότε οι enthusiasts έχουν ήδη κάνει την επιλογή τους. Όμως θα πρέπει να σε αποτρέψω από τους απλούς Ryzen 7000 με κάποιον τρόπο. Το μεγάλο θέμα λοιπόν με τους Ryzen 7000 είναι ότι η AMD άλλαξε το πώς βλέπουμε τις θερμοκρασίες στα chip της και σε σχέση με την προηγούμενη γενιά πολλά μοντέλα ξεπερνούν και τους 90 βαθμούς σε φορτίο. Το μοντέλο των δοκιμών μας σταθεροποιήθηκε στους 95 βαθμούς στις δοκιμές, ενώ η κατανάλωσή του ήταν 146W σταθερά σε όλο το run του OCCT. Οι τιμές πάρθηκαν με την Pure Rock 2 FX στο τιμόνι, μια αρκετά άξια tower ψύκτρα με τελείως μαύρη εμφάνιση και ARGB ανεμιστήρα. Η μητρική της Gigabyte σε αυτή τη δοκιμή θα λέγαμε ότι δούλευε στο ρελαντί, κυρίως γιατί ο επεξεργαστής δεν είναι κάτι που δεν έχουμε ξαναδεί από πλευράς κατανάλωσης, ενώ το κύκλωμα τροφοδοσίας της Aorus Extreme είναι υπεραρκετό για να καλύψει ακόμα και extreme σενάριο overclocking. Υπάρχει και επιλογή για LM2 overclocking για τους τολμηρούς της παρέας που μας βλέπουν. Μετά από πολλές δοκιμές, μετρήσεις και αριθμούς και με τις πρόσφατες εξελίξεις όσον αφορά την τιμολόγηση της νέας πλατφόρμας, θεωρώ ότι έχω την ετοιμιγορία. Στην αρχή της κυκλοφορίας της, η πλατφόρμα του AM5 έμοιαζε απλησίαστη και το jump των επιδόσεων προέκυπτε περισσότερο από την αύξηση των χρονισμών, όσον αφορά το IPC δηλαδή, και λιγότερο από τις αρχιτεκτονικές αλλαγές της Zen 4 σχεδίασης. Οπότε η ερώτηση του 1 εκατομμυρίου είναι: αξίζει η αναβάθμιση? Για αυτή την ερώτηση έχω φτιάξει μερικά σενάρια. Εάν κάποιος προέρχεται από έναν Ryzen 7 2700X για παράδειγμα, τότε η νέα γενιά φέρνει πολλά θετικά, όπως την ύπαρξη PCI Express Gen 5 σε συγκεκριμένες υποδοχές. Για την ώρα όμως το πρότυπο είναι αχρίαστο ακόμα και στις M2, αφού τα συστήματά μας ξεκινούν ήδη σε χρόνο DT. Οι κάτοχοι Ryzen 3000 επίσης θα βρουν λίγο πιο δύσκολη την αναβάθμιση, αλλά όλοι αυτοί οι κάτοχοι παλιότερων γενιών ποντάρουν στο νεότερο hardware που έρχεται μαζί, όπως τις DDR5 που φέρνουν μεγαλύτερη πυκνότητα και τον διάβλο PCIe Gen 5 που αυξάνει τις ταχύτητες στους NVMe SSD για την αποθήκη μας. Εάν δεν είχαμε αυτά τα δύο στην πλατφόρμα, τότε η αναβάθμιση θα έμοιαζε τελείως ουτοπική και αχρίαστη, αφού τα πράγματα που αλλάζουν είναι στην ουσία λίγα. Διαφορά θα δούμε με την έλευση των X3D μοντέλων, όπως βλέπουμε να συμβαίνει τώρα, και αυτούς προτείνω εάν θέλετε να είστε στο up-to-date μέρος της ιστορίας με το καλύτερο δυνατό hardware. Και όπως βλέπω το versus μεταξύ AMD και Intel αυτή τη στιγμή όσον αφορά τις επιδόσεις, βλέπω ότι η AMD έχει το πάνω χέρι. Η μετάβαση στη νέα γενιά λοιπόν κοστίζει από 350 ευρώ για τον Ryzen 7 7700X της AMD, περίπου 850 ευρώ για την πομπόδι μητρική X670E της Aorus, αλλά και περίπου 195 ευρώ για τα 32 GB των Aorus μνημών. Οπότε ούτε λίγο ούτε πολύ, 1400 ευρώ για την αναβάθμιση στη νέα γενιά με ένα οκταπύρινο σύστημα.
το διόλου ευκαταφρόνητο ποσό της μητρικής, μπορούμε να το πολεμήσουμε με το πιο προσιτό μοντέλο, όπως την εξίσου καλή και αρκετή από πλευράς specs X670 Gaming X-AX, που διαθέτει PCI Express Gen 5 στην πρώτη M2 υποδοχή, ίσως ο πιο ουσιαστικός λόγος για να πας στη νεότερη γενιά. Η κορυφαία βέβαια Aorus Extreme που δοκιμάσαμε σε αυτό το review είναι για αυτούς που κυνηγούν το απόλυτο από πλευράς επιδόσεων και επιλογών, αλλά δεν θεωρούμε ότι μιλάει σε όλους τους καταναλωτές. Με το κόστος να έχει έρθει σε πιο κανονικά επίπεδα και με τους X3D που αυξάνουν κι άλλο τις επιδόσεις, η πλατφόρμα του AM5 αποκτά από αυτόν τον μήνα πολύ περισσότερο ενδιαφέρον και πράγματι το να μεταπηδήσεις του Zen 4 φαντάζει ένα πιο ρεαλιστικό σενάριο. Για τους απλούς Ryzen 7000 για εμένα ανήκουν ήδη στο παρελθόν. Εσείς τι πιστεύετε, μας κορόιδεψε η AMD με τους 7000 X3D που βγήκαν τώρα? Πείτε μου στα σχόλια. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Ακολούθησέ μας στο Facebook και στο site μας 8bits.gr για να μαθαίνεις τα νέα όπως πραγματικά συμβαίνουν. Τα λέμε στο επόμενο.